κλήσεις και πάμε, έχει μια πάρα πολύ όμορφη ημέρα. Έχοντας μελετήσει τη διαδρομή μου από Αθήνα με τελικό προορισμό την Κάριστο στη Νότια Εύβοια, γνώριζα ότι με περίμενε βουνίσια διαδρομή με μέγιστο υψόμετρο τα 1400 μέτρα. Το πρώτο τμήμα της διαδρομής στην Εύβοια έγινε σε παραλιακό δίκτυο με ευχάριστη θέα προς τη θάλασσα. Πρώτος σταθμός η Ερέτρια. Η Ερέτρια βρίσκεται στην κεντρική Εύβοια, 20 χιλιόμετρα της Χαλκίδας. Αποτελεί παραθαλάσσιο θέρετρο με σύνδεση με φέρι στον οροπό Αττικής. Από το Αλιβέρι ξεκινάει η ανύψωση της διαδρομής. Μετά το στεγνό πλέον υδροβιότοπο του Δίστου, όσο προχωρούσα μέσα στα βουνά, τα αμάξια λιγόστευαν και πλέον ήμουν μόνη μου στην κορυφή της όχης. Την ανάβαση διαδέχεται κατάβαση, με τις στροφές να ανοίγουν ευχάριστα και με υπέροχη θέα στον κόλπο των πεταλίων. Πλέον, λίγα μόνο χιλιόμετρα με χώριζαν από την Κάριστο. 6:30 ώρα το πρωί. Αυτή είναι που είναι. Άμα, τι σελιφάρες είναι αυτές. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change. Η Κάριστος είναι παραθαλάσσιο κομμόπολη και λιμάνι στη Νότια Εύβοια. Έχει ορθογωνική ρημοτομία που έγινε επιόθωνα με βάση τα σχέδια βαβαρού μηχανικού και παλαιότερα ονομαζόταν Οθονόπολης. Από την αρχαία εποχή η Κάριστος ήταν γνωστή για το περίφημο πρασινόλευκο μάρμαρο, την Καριστία και στηρία λίθο, το οποίο εξορισόταν από τα Στήρα μέχρι τις δυτικές πλευρές του όρους της Όχης. Δίπλα στο λιμάνι και στο αρχαιολογικό μουσείο υπάρχει παλαιό ενετικό φρούριο το Μπούρτζι, χτίσμα του 1350 μετά Χριστόν. Το διόροφο φρούριο έχει εξαγωνικό σχήμα με πολεμίστρες και 24 μπουκαπόρτες περιβόλου. Το κάστρο Καστέλο Ρώσο, που ήταν ο προορισμός μου σε αυτό το ταξίδι, δεσπόζει στους πρόποδες της Όχης. Βρίσκεται μόλις 4 χιλιόμετρα από την Κάριστο, μεταξύ των χωριών Γαρμπιάς και Μήλη. Το πρώτο οχυρό του κάστρου χτίστηκε από τους Βυζαντινούς το 1030. Το μεσαιωνικό Καστέλο Ρώσο κτίστηκε πάνω σε βυζαντινές βάσεις μεταξύ 1209 έως 1216. Καταλήφθηκε από τους Φράγκους και αγοράστηκε μεταγενέστερα από τους Ενετούς, οι οποίοι το κατήχαν για 104 χρόνια. Την περίοδο της Επανάστασης του 1821 δόθηκαν πολλές μάχες για την άλωση του κάστρου. Η Κάριστος περιβάλλεται από πλήθος παραλιών ανατολικά, δυτικά και νοτιότερα προς το Κάβο Ντόρου, τις οποίες και θα επισκεφτώ σε επόμενο ταξίδι. Ήρθα χτες από Χαλκίδα, από τον επαρχιακό δρόμο Αθήνας-Χαλκίδας. Κράτησα τις σημειώσεις μου να ξέρω περίπου που βρίσκομαι, γιατί ήξερα ότι θα είμαι μόνη μου πάνω στα βουνά. Να έχω περίπου στο μυαλό που είμαι, γιατί δεν μπορείς να εξαρτάσαι μόνο από την τεχνολογία πάντα. Μπορεί να μην έχεις να σου συμβεί κάτι, να μην έχεις σήμα, το κινητό σου, να μην πιάνει το GPS. Καλό είναι γενικά πριν πάμε ένα ταξίδι να το προετοιμάζουμε λίγο, να μην πηγαίνουμε στα τυφλά. Στη διασταύρωση προς Τσακαίους ήθελα να πάω προς Νέα Στήρα, αλλά δυστυχώς συνειδητοποίησα ότι οι κλήσεις ήταν αρκετά μεγάλες, οπότε θεώρησα καλύτερο να μην κόψω δρόμο και να πάω από τα Στήρα. Το βουνό είχε αλλεπάλληλες στροφές, όμως οι κλήσεις ήταν ανεκτές. Σε αρκετά σημεία οι δρόμοι ήταν ιδιαίτερα στενοί,
Δεν κρύβω ότι ο λόγος που δεν τράβηξα πλάνα ήταν γιατί ήμουν πολύ συγκεντρωμένη στην οδήγηση. Το τοπίο ήταν άγριο, εκεί πάνω δεν υπήρχε κανείς, ήμουνα εγώ και τα πουλιά. Ήθελα να σταματήσω στο Δρακόσπιτο, στην κορυφή της όχης, σε υψόμετρο 1400 μέτρα, αλλά είδα φίδι, είχε ομίχλη, είχε πάρα πολύ αέρα και επειδή το μηχανάκι μου είναι ελαφρύ, το μηχανάκι μου έχει 14 λίτρα ντεπόζιτο και με γεμάτο το ντεπόζιτο ζυγίζει 130 κιλά, οπότε επειδή είχε αρκετό αέρα, η φάση ήταν, με πήγε και με σήκωσε. Οπότε δεν είχα στο μυαλό μου να τραβήξω πλάνα, παρά να φτάσω με ασφάλεια στην Κάριστο και γι' αυτό το λόγο δεν τράβηξα και πλάνα. Δεν πειράζει όμως, άλλη φορά. Το καλό με την Κάριστο είναι ότι έχει πάρα πολλές επιλογές σύνδεσης. Μπορείς να έρθεις οδικός, όπως το έκανα, και επειδή κακά τα ψέματα, 200 χιλιόμετρα δεν τα λες και λίγα, ειδικά μέσα από βουνήσια διαδρομή με αλλεπάλληλες στροφές, ευτυχώς η Κάριστος έχει και τη δυνατότητα να επιστρέψεις με καράβι όπως θα κάνω τώρα και είναι και ευκαιρία να δω και το Μαρμάρι.